Εγκέφαλος Sagem S2PM 380, ο απογνώσος που φοράνε όλα τα Peugeot 206, Peugeot 307, Citroën C3, τα βανάκια τα Berlingo. Ο εγκέφαλος είναι κλειδωμένος. Πάμε τώρα να δούμε την κατάστασή του και στη διάγνωση μέσα. Εδώ πέρα είναι τα σηριακά του νούμερα όλα και μας βάζει EQ is locked, ότι ο εγκέφαλος είναι κλειδωμένος. Το αυτοκίνητο μπλοκάρει από immobilizer και δεν μπορεί να πάρει μπρος. Πάμε να τα ξεκλειδώσουμε ώστε το αυτοκίνητο να πάρει μπρος. Εδώ έχουμε τον εγκέφαλο, είναι ξεκλειδωμένος. Έγιναν οι κατάλληλες τροποποιήσεις και αλλαγές για να είναι έτοιμος για να πάρει μπρος. Πάμε να το επαληθεύσουμε και μέσα και από το πρόγραμμα. Πάμε να συνδεθούμε, θα μας βγάλει εδώ πέρα τα σηριακά του νούμερα Sagem. Και εδώ πέρα πριν που βλέπαμε ότι ο εγκέφαλος ήταν κλειδωμένος, EQ locked, τώρα γράφει EQ not locked, ότι ο εγκέφαλος δεν είναι κλειδωμένος και είναι έτοιμος να τον μπώσουμε πάνω στο αυτοκίνητο και να πάρει μπρος.